Θέλετε να μάθετε ποια συναισθήματα σας εμποδίζουν να κερδίσετε πιο πολλά χρήματα? Τότε βάλτε like και ακολουθήστε με για περισσότερα χρήσιμα βίντεο. Και εγώ θα σας πω. Ο φόβος σας εμποδίζει να κάνετε ένα βήμα και να δοκιμάσετε κάτι νέο. Η αμφιβολία για τον εαυτό σας που ψιθυρίζει. Πού πας? Δεν μπορείς να τα βγάλεις πέρα. Σίγουρα κάτι δεν πάει καλά με σένα. Ο πανικός και το αυξημένο άγχος αφήνουν ένα άτομο στη θέση του και πώς να κινηθείτε εάν υπάρχουν σκέψεις στο κεφάλι σας. Και αν συμβεί αυτό, και αν δεν βγει, και αν αποτύχω. Γενικά, τα συναισθήματα είναι πολύ δυνατά εργαλεία μας, αλλά μόνο για εκείνους που ξέρουν πώς να συνεργαστούν μαζί τους. Γιατί αλλιώς είναι όλα όπως έγραψα παραπάνω. Φόβος, αβεβαιότητα κτλ. Γίνονται εμπόδια στην επιτυχία σας. Στις online συνεδρίες μαθαίνω πώς να γίνεστε κύριος των συναισθημάτων σας.